Πραγματοποιούμε προηγμένη λαπαροσκοπική χειρουργική για αφαίρεση της κολιδόχου κίστης σε ασθενή με κολολιθίαση και με πολλαπλές φλεγμονές στο όργανο. Χρησιμοποιούμε την τεχνική Extended Critical View of Safety. Το Extended Critical View of Safety είναι μια προηγμένη τεχνική που έχουμε δημιουργήσει, έχουμε αναπτύξει στην κλινική μας, στο Metropolitan General, η οποία πήρε ως βάση το Critical View of Safety, η οποία είναι μια αμερικανική τεχνική. Απλά το Extended Critical View of Safety δείχνει με πολύ πιο μεγάλη λεπτομέρεια όλα τα ανατομικά στοιχεία που αφορούν την επέμβασή μας, ώστε να είναι μια απολύτως ασφαλής τεχνική και ο ασθενής να έχει μια γρήγορη άμεση αποκατάσταση χωρίς παυσίπονα. Πέραν όμως από τις τεχνικές υπάρχει και η τεχνολογία. Χρησιμοποιούμε τρισδιάστατο πύργο 4K με χρήση IR technology, είναι το infrared, το οποίο μας δείχνει πάρα πολύ όμορφα όλα τα ανατομικά μας στοιχεία. Βλέπουμε είναι μια ανέμακτη επέμβαση με πολύ εύκολη αφαίρεση της κολιδόχου κίστης χάρη στο Extended Critical View of Safety και χάρη στην τεχνική IR, στο Infrared Technology.